Ένα απόγευμα, μια μικρή καμήλα καθόταν δίπλα στη μητέρα του σε έναν ζωολογικό κήπο, κοιτάζοντας την αντανάκλασή του σε μια μικρή λιμνούλα. Κούνησε τη μύτη του, έγειρε το κεφάλι του και συνοφριώθηκε κοιτώντας το σώμα του. Κάτι πάνω του δεν του φαινόταν σωστό. Περίεργο, η μικρή καμήλα γύρισε προς τη μητέρα του και τη ρώτησε: «Μαμά, γιατί έχουμε αυτές τις μεγάλες καμπούρες στην πλάτη μας?» Η μητέρα καμήλα χαμογέλασε και απάντησε: «Είμαστε ζώα της ερήμου, παιδί μου. Αυτές οι καμπούρες αποθηκεύουν λίπος, το οποίο μας βοηθά να επιβιώνουμε για μέρες χωρίς φαγητό ή νερό. Όταν δεν υπάρχει τροφή, το σώμα μας αντλεί ενέργεια από αυτές». Η μικρή καμήλα σκέφτηκε για λίγο και μετά ρώτησε: «Αυτό έχει νόημα, αλλά γιατί έχουμε τόσο μακριά πόδια και τόσο μεγάλες? Φαρδιές πατούσες?» Η μητέρα καμήλα εξήγησε με υπομονή: «Τα μακριά μας πόδια μας βοηθούν να διανύουμε μεγάλες αποστάσεις στη ζεστή έρημο. Και οι φαρδιές, μαλακές πατούσες, μας αποτρέπουν από το να βουλιάζουμε στην άμμο. Χωρίς αυτά, δεν θα μπορούσαμε να κινηθούμε τόσο εύκολα στην έρημο». Η μικρή καμήλα έγνεψε κατανοώντας, αλλά μια ακόμη ερώτηση της ήρθε στο μυαλό. «Εντάξει, αλλά τι γίνεται με τις μακριές πυκνές βλεφαρίδες μας? Μερικές φορές μου εμποδίζουν την όραση». Η μητέρα καμήλα γέλασε απαλά. «Αχ, παιδί μου, οι βλεφαρίδες μας είναι ένα από τα μεγαλύτερα δώρα μας. Δρούν σαν ασπίδα, προστατεύοντας τα μάτια μας από τις αμμοθίελες. Η άνεμη στην έρημο είναι δυνατή και χωρίς τις βλεφαρίδες μας, η άμμος θα έμπαινε στα μάτια μας και δεν θα μπορούσαμε να δούμε». Η μικρή καμήλα έμεινε σιωπηλή, προσπαθώντας να βάλει όλα αυτά τα στοιχεία σε μια σειρά. Ύστερα από μια μεγάλη παύση, έκανε μια τελευταία ερώτηση. «Μαμά, αν οι καμπούρες μας βοηθούν να επιβιώνουμε χωρίς φαγητό ή νερό, αν τα πόδια μας είναι για να διανύουμε μεγάλες αποστάσεις και αν οι βλεφαρίδες μας προστατεύουν από τους ανέμους της ερήμου, τότε γιατί βρισκόμαστε σε έναν ζωολογικό κήπο?» Η μητέρα καμήλα δεν είχε απάντηση. Κοίταξε το παιδί της και έπειτα τα μεταλλικά κάγκελα που τα περιέβαλαν και αναστέναξε. Το δίδαγμα της ιστορίας. Αν αναλογιστούμε τη ζωή μας, θα δούμε ότι η ερώτηση της μικρής καμήλας είναι κάτι που πολλοί από εμάς δεν σταματάμε ποτέ να αναρωτηθούμε. Η καμήλα είναι φτιαγμένη για την έρημο. Κάθε μέρος του σώματός της είναι σχεδιασμένο για να τη βοηθά να επιβιώνει σε δύσκολες συνθήκες. Είναι γεννημένη για να ταξιδεύει μεγάλες αποστάσεις, να αντέχει σε ακραίες θερμοκρασίες και να ζει ελεύθερη στο φυσικό της περιβάλλον. Όμως, μέσα στον ζωολογικό κήπο, καμία από αυτές τις ικανότητες δεν έχει σημασία. Αυτός είναι και ο τρόπος που λειτουργεί η ζωή. Όλοι γεννιόμαστε με ταλέντα, μοναδικές ικανότητες και πάθη. Κάποιοι είναι γεννημένοι ηγέτες, κάποιοι στοχαστές, κάποιοι δημιουργοί και κάποιοι καλλιτέχνες. Όμως το να έχουμε μόνο ταλέντο δεν είναι αρκετό. Αν βρισκόμαστε στο λάθος περιβάλλον, εκεί όπου οι ικανότητές μας δεν εκτιμώνται ή δεν χρησιμοποιούνται, τότε παραμένουν ανεκμετάλλευτες. Πολλοί άνθρωποι αισθάνονται ανικανοποίητοι στη ζωή τους, όχι επειδή τους λείπει το ταλέντο, αλλά επειδή βρίσκονται σε ένα μέρος που δεν τους ταιριάζει, εργάζονται σε δουλειές που δεν αγαπούν, ακολουθούν καριέρες που δεν ευθυγραμμίζονται με τις δυνάμεις τους απλά για να επιβιώσουν. Περνούν χρόνια παλεύοντας, χωρίς να συνειδητοποιούν ότι είναι σαν την καμήλα στο ζωολογικό κήπο, φτιαγμένοι για κάτι μεγαλύτερο, αλλά παγιδευμένοι σε λάθος μέρος. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like και κάντε μια εγγραφή για να στηρίξετε αυτό το κανάλι και να δώσετε κίνητρο και σε εμάς για να συνεχίσουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ.